Θέματα της άμεσης αλλά και της γονιμότερης επικαιρότητας. Θέματα απλά ή σύνθετα. Θέματα πάντως πολυδιάστατα. Εν λευκό. Προσωπικές υπόψεις. Είναι η πιο δύσκολη εκπομπή που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου και ο Θεός ξέρει πόσες έχω κάνει. Μου είπαν να σας μιλήσω για ό,τι θέλω. Βεβαίως αυτό είναι μια τεράστια ελευθερία και συγχαίρω τους ανθρώπους που κάνουν αυτή την εκπομπή. Αλλά για ανθρώπους που είναι δεσμευμένοι κατά κάποιο τρόπο είναι αδύνατο να πούνε ό,τι θέλουν, διότι τότε θα δείχνανε, αν θέλετε, κάτι από βαθιά από τον εαυτό τους, κάτι που θέλουν να κρύψουν. Και για να μιλήσουμε γι' αυτό, επειδή εγώ θεωρούμε κάποιος που είμαι ειλικρινής και είμαι, πιστεύω ότι είναι ορισμένα πράγματα που όταν βρίσκεσαι μπροστά σε μία κάμερα έχεις τη σεμνότητα να τα κρύβεις. Αλλά ας έρθουμε σε ένα θέμα. Το θέμα είναι ότι περνάμε πολύ άσχημες στιγμές. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Αλλά επειδή είναι άνοιξη, επειδή η άνοιξη στην Ελλάδα είναι το πιο μαγευτικό πράγμα και εγώ το νιώθω σε κάθε πόρο του κορμιού μου, θα ήθελα να μιλήσω με μια νότα αισιοδοξίας. Επειδή βλέπουμε πάρα πολλά πρόσωπα κατηφί, ανθρώπους που αισθάνονται και που παλεύουν και σωστά παλεύουν για τον επιούσιο σήμερα με τα μέτρα που έχει πάρει η κυβέρνηση, με τα εθνικά μας θέματα τα οποία είναι σε μια φοβερή ένταση. Θα ήθελα να μιλήσουμε, θα πω δύο λόγια για αυτό που αισθάνομαι εγώ για την Άνοιξη, για το Πάσχα, για όλη αυτή την, αν θέλετε, το όργιο της φύσης του ανθρώπου και του ανθρώπου του Θεού, θα έλεγα, που σε κάνει να νιώθεις ότι παρόλα αυτά θα επιζήσεις και ίσως θα επιζήσεις καλά. Αισθάνομαι ότι σας μιλάω και έχω μια χαρά, γιατί έρχομαι κοντά σας παρόλα αυτά. Έρχομαι κοντά σας και λέω με πιάσανε λίγο στην παγίδα και λέω όχι πράγματα πρακτικά. Δεν θέλω να είμαι πρακτική σε αυτή την τηλεόραση. Θέλω να είμαι λίγο ανέμελη, έστω για 2,5-3 λεπτά, και να σας ευχηθώ. Τι να σας ευχηθώ? Τη χαρά, την ευτυχία, την υγεία, που είναι τόσο σημαντικό πράγμα, και να σας ευχηθώ να έχετε κάποια αισιοδοξία και προς παντός για τους νέους. Τους νέους τους οποίους υπεραγαπώ, τους αισθάνομαι πάρα πολύ κοντά μου και που κινδυνεύουν κάθε μέρα από τα ναρκωτικά και από όλες αυτές τις φρικτές ροπές που τους επιβάλλουν οι άνθρωποι, οι έμποροι των ναρκωτικών, η απελπισία. Δεν θέλω να τελειώσω με μια νότα απεσιοδοξίας. Εμείς οι Έλληνες και γυναίκες και άντρες και νέοι θα επιζήσουμε, γιατί η Ελλάδα ξέρει να ζει με χιούμορ. Είναι χώρα που έχει περάσει πολλά, έχει μια πείρα αφάνταστη και τι να πω, γεια σας.